δημιουργία αυτού του συμβόλου ήταν μία από τις καλύτερες στιγμές τόσο επαγγελματικά όσο και προσωπικά. Ήταν μια στιγμή που την παρομοιάζω με τη γέννηση της κόρης μου, σε επίπεδο της χαράς και ευτυχίας την οποία ένιωσα, σε προσωπικό επίπεδο. Ο διαγωνισμός ήταν διεθνής, συμμετείχαν 14 χώρες και ήταν 242 υποψηφιότητες. Άρα ήταν ένας πολύ μεγάλος διαγωνισμός. Η πρώτη ιδέα η οποία μου ήρθε στο μυαλό ήταν το φως. Τόσο γιατί στην πραγματικότητα έπρεπε να εκφράσουμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες και τα ιδεώδη, την Αθήνα σαν πόλη, σαν την πόλη που φιλοξενεί τους Ολυμπιακούς Αγώνες, και την Ελλάδα. Και το φως έμοιαζε σαν το βασικό σύμβολο το οποίο μπορούσε να ενώσει και τα τρία. Τόσο για το πολιτιστικό του και πνευματικό του κομμάτι, όσο και για την προφανή σύνδεση με το ελληνικό φως και τη σύνδεση με τους Ολυμπιακούς Αγώνες από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Ο κόκκινος και το στεφάνι, δεδομένου ότι το σύμβολο της Αθήνας είναι η ελιά και ένα σύμβολο που θυμίζει ευρωστία, καρποφορία, δύναμη, και το στεφάνι αντίστοιχα της ελιάς ήταν το υψηλότερο βραβείο που θα μπορούσε να έχει ένας Ολυμπιακός αθλητής, ήταν προφανής η σχέση. Το υδάτινο στοιχείο το οποίο συνυπάρχει μέσα στο έμβλημα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχει τη θάλασσα, γιατί έχει την παλέτα του άσπρου γαλάζιου που είναι η Ελλάδα, είναι εθνική ταυτότητα τα χρώματα αυτά, και είναι ζωτικής σημασίας για όλους εμάς που ζούμε στην Ελλάδα η θάλασσα.